Γερμανοί τους πιάσανε. Ναι. Είχαν σκυλιά εκεί και δεν μπορούσε να αυτός. Φύγανε από μέσα από το στρατόπεδο They escaped from inside the concentration camp. Και πάλι τους πιάσανε. And still they caught them Και because they chased them with dogs and things. το πρωί τους βάλανε σκοτωμένους απάνω σε ένα μακρύ κάρο. They put them dead on top of a long cart. Ναι, έτσι πεσμένοι και οι τέσσερις και μας λένε όποιος θα θέλει να κάνει αυτή την απόπερα για να φύγει θα βρουν την ίδια τιμωρία από αυτούς. Ναι, και έτσι φοβούμασταν. Εμάς και να μας άφηναν να φύγουμε δεν μπορούσαμε να φύγουμε. Έτσι στην Τσεχοσλοβακία που όταν φύγαμε περάσαμε για να πάμε στην Αυστρία μπορούσαμε να φύγουμε. Αλλά δεν ξέραμε πού θα πάμε, θα μας γνωρίζουν αμέσως. Και ήταν ένας Γάλλος μαζί μας στο τρένο, ανοιχτό βαγόνια, ήταν ένας Γάλλος από τη Γαλλία και ήθελε να φύγει. Μόλις έβγαλε το πόδι από το τρένο ανοιχτό, του ήρθε τη σφαίρα στο πόδι και έπεσε στο βαγόνι που ήμασταν εμείς. Και εμείς δεν είχαμε τίποτα, σκίσαμε μια κουβέρτα, του δέσαμε εδώ το πόδι. Μετά μια μέρα ο άνθρωπος μισή μέρα πέθανε και το είχαμε εμείς εκεί πέρα 3 μέρες πεθαμένο. Το πέδαμε για μαξιμάρι. Για μαξιλάρι το βάζαμε το πεθαμένο. Πρέπει να πάει στην θέση, στο προορισμό για να το παραδώσουν εκεί. Μόνο εκεί στη Τσεχοσλοβακία φύγανε μόνο 2 Τσεχοσλοβάκοι που ήταν κάποιοι αρχηγοί. Φύγανε, αλλά αυτούς δεν τους πιάσανε, δεν ξέραμε τι είναι. More questions about the blowing of the crematorium. Does he remember when this happened? Το κρεματόριο αυτό που το κάνατε και το είχαν σπάσει αυτοί οι άνθρωποι με τον Μπαρούτη, πότε έγινε αυτό? Περίπου πότε? Αρχάς το 44. Early 44. Περίπου Ιανουάριο, Φεβρουάριο. Πρέπει να ήταν Μάρτιο, γιατί φέτος φέρανε σε εμάς ένα αυτοκίνητο εκεί στο Auschwitz και από εκεί τα τους πήγαιναν σε άλλο στρατόπεδο. Και ένας μόνος από αυτό το στρατόπεδο που πήγανε, ανταμωθήκαμε στο Ματχάους και είχε έρθει εδώ. Ναι, Λέον Κοέν. Και αυτός ήταν στην Αμερική κάμποσα χρόνια και πριν 5-6 χρόνια ήρθε εδώ πέρα. Ναι, τώρα δεν ξέρω πού βρίσκεται τώρα στην Αθήνα. Πριν 8 μήνες εδώ ήταν αυτός. Ναι, Σαλόνικα. Τώρα δεν ξέρω που έρχεται να με δει με ένα. Αυτός μόνο ήταν στα κρεματόρια που σώθηκε, που πώς έφυγε από το αυτοκίνητο. Όχι ένας, ήταν 50 άτομα. Ένας από αυτούς που τους 50. So it was a suicide mission actually. Αυτοί είχαν ελπίδα να γλιτώσουν ή νομίζουν ότι θα πεθάνουν μόλις το κάνουν αυτό? Όχι. Μπορεί να είχαν αυτό. Μας λέγανε ότι θα έρθουν αντάρτες Πολωνοί και θα μας ελευθερώσουν. Θα μας έπαιρναν. They felt when they did this that the Polish guerrillas would come save them. Ναι, θα ερχόνταν ένα τέτοιο πράγμα. Ήρθαν όμως αυτοί? Όχι, δεν ήρθαν. Well, the Poles had much to gain from the destruction of the Jews too. But now, when this happened, how much powder were they able to collect? Did they have any weapons? Πόσο μπαλούτι ήταν αυτό που είχαν μαζέψει αυτοί οι άνθρωποι, ας πούμε τώρα με τα κιλά, ας πούμε? Ποιος ξέρει, λίγα. He has no idea how much gunpowder was involved. Για να τεινάξει το κρεματόριο. To blow up the crematorium. Δηλαδή ολόκληρο το κτίριο δεν το τεινάξανε, αλλά βάλανε εκεί που ήταν το φούρνο. The whole building did not go up in the air. They blew out that area where the ovens were. And did they manage to kill any German guards? Σκοτωθήκαν καθόλου οι Γερμανοί εκείνο το επεισόδιο? Οι Γερμανοί τι σας κάνουνε μετά, τους εχμάλωτους που είχαν μείνει εκεί? Όλους σκοτώνανε, κάθε μέρα και σκοτώνανε. Τώρα, ξέρω, αλλά εκείνο το διάστημα, δηλαδή εκείνη τη μέρα που έγινε αυτό που σπάσατε εσείς, αυτοί οι άλλοι που σπάσανε αυτό,
οι Γερμανοί αμέσως κάνανε για εκδίκηση, κάνανε κάτι όχι, δεν λέγανε, τους πήρανε με ένα φορτηγό αυτοκίνητο, τους φέρανε σε εμάς ένα βράδυ. 50-60 ήτανε. Όχι, τώρα ρωτάω τώρα, άμα κάνανε τίποτα σε όλο τον κόσμο που ήταν εκεί μέσα στο στρατόπεδο. Όχι. So the Germans had no special reprisal for that. However, they did gather up the men that they could find who were part of that plot, put them in a truck, τους βάλουν στο φορτηγό και μετά. Μετά τους πήγαν σε άλλο στρατόπεδο άγνωστο, δεν ξέραμε πού τους πήγανε. Unknown concentration camp. We do not know where they took them. Πώς ξέρουν οι Γερμανοί ποιος το έκανε αυτό το πράγμα, ποιοι ήταν αυτοί οι 50, πώς το μάθανε. Όλους τους πιάνουν και οι Γερμανοί ξέρουν και εδώ όταν ήταν μέσα στην Ελλάδα. Ένας που σκότωνε έναν Γερμανό, τα πιάνανε αυτή τη μαχαλά όλοι εδώ, θα πιάνανε 25 άτομα και θα τους το φυκίζανε. Έτσι αυτό κάνανε. Το ίδιο κάνανε και εκεί. Στο στρατόπεδο, πώς ξέρανε ποιοι ήταν αυτοί οι 50. Τι ποιοι οι 50. Αυτοί οι 50 που είχαν κάνει αυτό το... Ναι, όλοι μαζί, συνοημένοι όλοι ήτανε. Αλλά πώς ξέρανε ποιοι να πάρουν να βάλουν στο φορτηγό να τους πάνε αλλού. Τους πήραν όλους. Τους βγάλανε. Αυτό το κομμάντο τους σηκώσαν όλους από εκεί. Ποιο κομμάντο, δεν κατάλαβα. Κομμάντο λένε αυτοί που δουλεύανε όλοι μέσα. Α, κατάλαβα. Και αυτοί ήταν που το κάνανε. Αυτοί όλοι μαζί. Okay, συνοημένοι. The entire complement of the crew that was working on the crematorium, who were all involved with this thing. They blew the damn thing up. And the Germans simply rounded up that crew, put them on freight trucks and got them the hell out of there, and they never saw them or heard from them again. But they had no mass reprisal against the other inmates in the concentration camp. Αν το κάνανε αμέσως, διότι εγώ δούλευα σε εργοστάσιο. Εμάς το εργοστάσιο... Μακριά από το στρατόπεδο ήσταν εσείς. Ήτανε 3 χιλιόμετρα. Ορίστε. 3 χιλιόμετρα έξω από τα κλιματόρια. Αλλά ήμουνα πριν 7 εβδομάδες κοντά εκεί. 7 weeks he was right nearby there, but he said the repairs took place, but he doesn't know if they took place right away or shortly thereafter what. Δηλαδή ήταν ένα διάστημα τότε οι Γερμανοί που δεν σκοτώνανε και δεν καίγανε τα αυτόματα. Όχι, πάντα καίγανε. Από το κρεματόριο που είχε σπάσει, πώς το φτιάσανε. Είχε 3. Δεν είχε There ένα were μόνο. 3 crematoria. Yes, I know. They only blew up the one. The other 2 kept operating. Okay? Βέβαια, κάθε μέρα... So sometime during that period the Germans repaired the third one again. Είχε ένα φουγάρο και έδινε η φλόγα 25 μέτρα έξω. The flames would shoot up 25 meters high out of that chimney. Άλλες 25 ήταν το φουγάρο και άλλες 25 βγαίνανε η φλόγα πάνω. And the flame would come another 25 meters up the top of it. All Jewish bodies. God Almighty. Και πες τον, όχι μόνο που Εβραίοι και σκοτώσανε, στα τελευταία πριν το τέλος 44, φέρανε όλοι τους Τσιγκάνους, Γερμανούς. Gypsies, the German gypsies. Yeah, gypsies, Slavs, Russians. Ποιους άλλους? Όπως έχουμε εδώ Τσιγκάνους, είχε και στη Γερμανία. Αυτούς τους μάζεψε και τους έφερε μέσα στο στρατόπεδο μαζί με τις οικογένειες και τα παιδιά. Αλλά η διαφορά τους βάλανε σε μπαράγκες. Και ζούσανε περίπου 6-8 μήνες αυτοί μέσα στην παράγκα. Αλλά δεν είναι όπως αυτοί εδώ γιούφτες Τσιγκάνες έτσι. Ήτανε όμορφοι, πώς ήτανε, είναι στα σινεμά που βλέπεις γυναίκες με ξανθιές, έτσι ωραίες γυναίκες. Ναι. Ένα βράδυ φέρανε τους άντρας στο Auschwitz εκεί που είμαστε εμείς και τους είπανε ότι θα δουλέψουν σε εργοστάσια και θα τους δώσουν σπίτια εκεί. Τους φέρανε τους άντρες εκεί, τους κλειδώσανε μέσα σε ένα αυτό θάλαμο και το πρωί... Τι σημαίνει θάλαμο, συγγνώμη? Θάλαμο, ένα σπίτι, πώς είναι το σύνταγμα. Ναι. Και τις γυναίκες τους είπανε το πρωί πάμε να σας πάμε στις άντρες. Με τα παιδιά. Οι γυναίκες είδανε ότι τους πάνε η κατευθεία μέσα στο κλιματόριο πάνε τα αυτοκίνητα. Μόλις βλέπουν αυτό αρχίσανε να φωνάζουν και να πέσουν από το αυτοκίνητο και όλοι τις σκοτώσανε. Και μετά πήραν τους άντρες
Και τους είπανε πάμε να σας πάμε εκεί που είναι οι γυναίκες και τους καθαρίσαν και τους άντρες. Εγώ είχα έναν που ήταν το πρώτο πόλεμο συνταγματάρχης Γερμανό. Και ήτανε τσιγκάνος και πάλι το σκοτώσανε. Even though he was a German colonel. Ήταν οι άλλοι και άνθρωποι που έξω από τους τσιγκάνους. Πώς, είχαμε, δηλαδή εκτός Εβραίους, πώς, τους σκοτώνανε, ο Πολωνοί σκοτώσαν Ρώσοι και Ρώσοι που σκοτώσαν πολλούς Ρώσοι. Και ποιοι άλλοι. Πολωνοί και Ρώσοι και έξτρα κάθε βράδυ φέρνανε από μέσα στην Πολωνία που ήταν το Auschwitz κοντά, κάθε βράδυ φέρνανε μια τεμερία 50 άτομα. Τους φέρνανε μέσα εκεί, τους το φυκίζανε. From near Auschwitz, they would bring about 50 Poles and they would kill them with rifle fire. Πολωνοί, Ρώσοι. Ύστερα έχει, να σου πω, κάθε ένας ξέρουμε αυτά που περάσαμε εμείς. Έχει άλλοι, ο κουνιάδος μου που είναι στην Αμερική τώρα. Εκεί που στο πιστοχώρις που φεύγαμε, μας πηγαίνανε εδώ εκεί και εκεί που ανεβαίνανε στο τρένο και έφαγε και με αυτό, σφαίρα. Τραυματίστηκε από σφαίρα και σκοτώνανε μέσα στους δρόμους, τους σκοτώνανε μέσα στους δάσους εκεί που ήτανε, τους σκοτώνανε εκεί. Όταν ήταν που φεύγανε, που ερχόντανε, πλησιάζει το τέλος των πόλεμο. Towards the end of the war, they were trying to get them away from there to get them to other concentration camps. This is no reason. Και θέλανε όλοι να μας σκοτώσουν. Είχαν τόση διαταή. Ήμασταν 100.000 ήμασταν στο Ματχάους αυτό δηλαδή και δώσανε εντολή να μας σκοτώσουν όλους. Και ο Κάπος που ήταν ένας Γερμανός πολίτης, ναι, και λέει φύγανε το SS και δώσανε εντολή να σας σκοτώσουν όλοι, αλλά εγώ δεν το κάνω όλο. Θυμούστε το όνομά του? Δεν το θυμάμαι. Αυτός δηλαδή σας γλίτωσε εσάς προσωπικά? Ναι. That man personally saved him, in other words. The average lifespan was 3 months for people. Ο αιχμάλωτος που ήταν εκεί στο στρατόπεδο στο Auschwitz, ναι, οι περισσότεροι Εβραίοι που ήταν εκεί ως αιχμαλώτοι, ναι, και Πολωνοί, αλλά οι περισσότεροι αντέχανε το περισσότερο, ας πούμε, 3-3,5 μήνες. Εσείς πώς βαστίξατε 2 χρόνια? Να σου πω, εμείς επειδή ήμασταν σε εργοστάσιο μέσα και δεν είχαμε κρύο, ναι, δεν ήμασταν στο ύπηδο έξω. Ήταν κλειστό και ήταν ζεστό το εργοστάσιο. Και δεύτερο, μας είχαν δώσει λόγο ότι εμείς δεν πρόκειται να μας σκοτώσουν. Εκεί πέρα υπήρχε κάθε τίποτα. Το λόγο που δεν θα ζήγνε τάξη, δεν θα σας σκοτώσουν, γιατί... Εσείς θα σωθείτε, μας είπε οι άλλοι Γερμανοί. Αλλά γιατί σας το είπαν αυτό? Για να δουλεύαμε να βγάζουμε μπόμπες παραπάνω. Εγώ είχατε εσείς σαμποτάζ καθόλου, κάνετε τους Γερμανούς καθόλου σαμποτάζ? Σαμποτάζ δεν δουλεύω. Εμένα με δίνανε, ήμουν αρχηγός. Εγώ έβγαζα 300 κάνουλες, κάνουλες αντιαεροπορικές που θα χτυπήσει το αεροπλάνο. Ένα κόνο. Ναι, ναι. Ύστερα πάει σε άλλο. He was building the cones for the anti-aircraft shells. He would build 300 shells of these cones a day. Ναι. Και μετά μας δώσανε δίκαινα διαταγή, όπως θα βγάζει 300 μπόμπες, θα πάρει 2 μάρκες την εβδομάδα. Then they came out with an order saying whoever built at least 300 of these cones a day would get 2 marks a week. Και όποιος θα βγάλει 300 θα πάρει 3, αναλόγως μέχρι 6 μάρκες. Αλλά οι μάρκες δεν ήταν χρήματα, ήταν μια κάρτα που γράφει 1 μάρκο, 2 μάρκο. Ναι. Εκεί ύστερα τι θα πάρω, πηγαίνουμε, παίρναμε καμιά φορά λίγο τρουσί, λίγο κρασί, κάπου τι μας δίνουν και ένα αυτό μαρκοκόβα το λέγανε, Μαρκοκόβα δεν το ξέρω. είναι καπνό
που βγαίνουν από το πιο σκάρτο που μένει, τα ρέστα που τα καπνά που βγάζουν, δεν έχει τα κοτσάνια τα χοντρά. Λουκάνικα είναι αυτά? Όχι, αυτό, καπνό, για να καπνίσουν. Καπνό. Yeah, they would let them also buy some tobacco, the worst, lowest, cheapest, rottenest grade they could get. Το χειρότερο δηλαδή. Το χειρότερο. Κάπου, καλό ήταν και να μας έδινε πάντα από αυτό. Μια φορά μας δώσανε ένα πακέτο τσιγάρο και με το πακέτο τσιγάρο ζούσαμε 24 μέρες καλύτερα. Διότι το έδινα το τσιγάρο σε έναν Ρώσο και έπαιρνα το φαΐ του. Ή ένα κομμάτι μαργαρίνη, μισό ψωμί. Γιατί το φαΐ του ήταν 250 γραμμάρια ψωμί την ημέρα ήταν όλο, 24 ώρες και μια σούπα. Μια σούπα, αυτό είναι. Σούπα... Το bunker soup το λέγανε αυτό. Τι δε, νερό, αυτό λάχανο βρασμένο. Boiled cabbage water, just like bunker soup that Manchester talked about. Let's go back to Salonika. Στο πρωί μας δίνανε αυτό, για καφέ μας δίνανε βραστό αυτό από σιφτάρι που του καίγανε μαύρο και γεννόντανε σαν τσάι. Για να πιούμε νερό, γιατί το νερό που εκεί δεν έκανε εκείνο. Verboter έγραφε το νερό εκεί, το άφηνες το βράδυ και το πρωί το έβλεψες αυτό το χρώμα. Το σαμποτάζ που λέγαμε, τι σαμποτάζ κάνετε? Εγώ δεν ήθελα να δουλέψω, έλεγα τους άλλους που μαθαίνα εγώ να μην βγάζετε παραπάνω. Ναι. Και είχε 2-3 για να πάρουν περισσότερες μάρκες και βγάζανε παραπάνω. Ύστερα με πιάνουν εμένα, λέει, γιατί αυτοί βγάζουν. Λέω εγώ είμαι αρχηγός. Ένας με φωνάζει, άλλος με φωνάζει. Τι να κάνω. The Germans would come to him and say, why, since your workers are building more than 300 and getting bonuses, why aren't you getting? Well, he'd say, well, one man calls for help, the other man asks for advice, the third guy's got a problem. You know, how can I possibly Και στο τέλος φάγανε καλό ξύλο αυτοί και μάθανε. Από εσάς? Από τους Γερμανούς. Από τους Γερμανούς. Γιατί τους δίνουν οι Γερμανοί? Γιατί βγάζανε πιο λίγες μπόμπες έπειτα. Afterward he said these people's production tailed off, and in the long run the Germans wound up beating the living bejesus out of them too. So they all took a beating. Ήμουν παντρεμένος τότε 9 μηνών. Και εδώ πέρα η αδικία που κάνανε εδώ στην Ελλάδα μας δώσαν αποζημίωση και μας τα πήρε τα μισά του κράτους τότε ο Καραμαλής που είχε... Πότε? Το 68 ήταν... Όχι το 68, πριν το 67 ήταν αυτή. Το 65-64 τα ήταν ο Καραμαλής. They received their damages from the German government, the Greek government in 64-65 under Premier Karamanlis. Took about half of it in the form of taxes. I'll be damned. Ως φόρους το πήρε. Μας δώσανε... Η κυβέρνηση τα πήρε εδώ, το κράτος τα πήρε ως φόρους? Όχι, τα πήρε για να μας τα δώσουν εμάς τους εχμαλώτους πολέμου που ήμασταν με τους Γερμανούς. Ναι. Μας δώσαν οι Γερμανοί 70.000. 70.000 εννοείται... Μάρκες. Μάρκες. Έπιανε από δραχμές. Και μας δώσανε τα 50% και τα 55% και τα 45% τα κράτησε του κράτους. 55% went to him personally of the 70,000, 45% went to the Greek government. Γιατί πήγε στη κυβέρνηση? Πώς? Γιατί αυτά πήγαν? Πήρε 800 τόσες εκατομμύρια μάρκες πήρε και μας δώσανε τίποτα για να... The Greek government took approximately 800 million marks. Σε άλλα μέρη, όποιος έχει το νούμερο όπως έχω εγώ, όλοι παίρνουν κάθε μήνα μισθό. Από ποιον? Από το γερμανικό κράτος. Πού είναι αυτοί? Ό,τι άλλο κράτος να είναι, εξ από την Ελλάδα. Εξ από την Ελλάδα. Γαλλία, Ιταλία, παντού. Στην Αμερική, στο Ισραήλ. He says, except for those who live in Greece like he does, all those other people are today receiving a monthly stipend from the German government. Τώρα έμαθα εκεί στην Αμερική, όσοι έχουν το νούμερο, για να τελειώσουν μια και πάντα, πήραν από $4,000. In America, he said, those people, in order to eliminate payments, the German government has offered them and paid them, in lieu of continuing payments, has given them a cash settlement of $4,000 American dollars.
Και όποιος είναι αυτό, άρρωστος και παίρνει λίγο άρρωστοι, σε λέει με πονάει από τότε. Anybody who has a slight disability. Και παίρνει μισθό περίπου πιάνει 2-3 χιλιάδες δραχμές. 2-3,000 drachms a month. Is those for disability? Εμείς εδώ στην Ελλάδα. Όχι, Αμερική, Γαλλία, Belgium. Γιατί όχι στην Ελλάδα? Λοιπόν, στην υγεία σας. Σία. Γιατί δεν είχαμε άνθρωποι εδώ πέρα για να μας αυτόσουν. Καταλαβαίνετε Λαχάιμ? Λεχάι, πώς, Λεχάι. Λαχάι. Λεχάι. Λεχάι. Η γυναίκα μου είπε Λαχάιμ. Λεχάι. Οι Ασκενάζιμ λένε Λαχάιμ. Ίσως εγώ το λέω λάθος. He says maybe he says it wrong. Όχι. Δεν ξέρω καλά κι εγώ. Δεν ξέρετε εσείς καλά εβραϊκά? He doesn't speak good Hebrew. Εγώ πήγα 2 φορές εκεί και τα λίγα έμαθα και από το σχολείο ήξερα λίγο, αλλά τώρα είναι αλλιώς. What little Hebrew he knows, what little he knows, he kind of partially learned in school and generally picked up in Israel a couple of times he's been there, but he says he doesn't really know very much. L'chaim. L'chaim. Εσύ είναι. It's got an M on it. L'chaim είναι βίβα. Βίβα. Ναι, εγώ λέμε Χαΐμ. Χαΐμ είναι ία. Ία. Ναι. Ζωή, πώς έχει και... Ζωή, πώς έχει ζωή. Now back to Auschwitz, what was the Greek emblem? What kind of an emblem they were? Το σήμα αυτό που φορούσανε, που έλεγε, που σας έδειχνε που ήσταν και όχι μόνο Εβραίοι, που ήταν αυτό φορούσαμε, ζωγραφισμένο. Αυτό που έλεγε που σας έδειχνε ως Έλληνες, τι σήμα φορούσατε? Είχαμε ένα γάμα εδώ. The letter γάμα. Αυτό. Κύριε Μέιρ, αυτό εδώ, το γάμα. Το είχαμε γερμανικά. Πρώτο είχαμε σε κίτρινο ένα κομμάτι εδώ. A yellow piece. Πιο μεγάλο δηλαδή. Larger than that. Τώρα. Magen David. The Magen David. Magen David. Εκείνο τι χρώμα ήτανε? Καταλαβαίνω. Το γερμανικό το γάμα. Το λατινικό ας πούμε. Αυτό ήταν. Και εδώ ήταν αυτό το χρώμα. Τι χρώμα ήτανε? Αυτό εδώ. That yellow color. Πιο αυτό εδώ. Πιο ανοιχτό, πιο λευκό. Πιο ανοιχτό. Lighter color than that. Yes. Ναι. Αυτό είχαμε. Οι άλλοι που ήταν από τη Γαλλία είχαν Γαλλία. Και όσοι δεν ήταν αυτό Ισραηλίτες, είχαν μόνο αυτό. Whoever was not Jewish had only the symbol he's going to make now. The delta. Είχαν Γερμανοί πάλι κατάδικοι εκεί πέρα, που βγάλανε από τις φυλακές, ξέρω εγώ, που δεν θέλουν να πάνε στρατιώτη, και το είχαν αυτό, σε κίτρινο, σε κόκκινο, σε μαύρο, αναλόγως τι άνθρωπος ήταν, είχαν και τα χώματα. What the man was, his origin was. Αυτό, German, Polski, no Jut. Αυτή λέει τώρα, αυτό ήταν όχι ο Εβραίος. Όχι Εβραίος. Και μας βάλανε μετά εδώ, στο χέρι, σημάδι για να μας σκοτώσουν αυτά, που να μας ξέρουν που ήμασταν Εβραίοι. Now why does he have the delta? Αυτό τώρα το τρίγωνο γιατί το έχετε εκεί? Αυτό ήταν ότι για να ξέρουν, είμαστε Εβραίοι, αυτό εδώ. Γιατί πολλές φορές εδώ το σβήναμε, δουλεύαμε στο εργοστάσιο και το λέρουν εδώ. Να μην καταλάβουν που ήμουν. Αλλά γιατί δεν βάλουν το Magen David και γιατί δεν βάλουν το τρίγωνο? Βάλανε σημάδι αυτό ήταν για να μας σκοτώσουν αυτά. Το τατού αυτό που φορούσατε, το είχαν και αυτοί που δεν ήταν Εβραίοι? Όχι, δεν το είχαν αυτό. Tattoos were only for Jews. Και μερικοί δικό μας πάλι έχει και γυναίκες που δεν πρόλαβαν να τους βάλουν αυτά. Έχει και γυναίκες εδώ πες. Ξέρω. Έχουμε μιλήσει με μερικές. Είναι και στην Αμερική. Τώρα έχω έναν φίλο που ήρθε από την Νέα Υόρκ. Είναι εδώ με τη γυναίκα και οι δύο ήταν εκεί. Ήταν ταξίδι και τώρα έχουν 2 γιος εκεί.
Ένας είναι αξιωματικός του ναυτικού και ο άλλος πάει γιατρός, δεν ξέρω πώς είναι. Και εγώ έκανα βλακεία και εγώ όταν ελευθερώθηκα ήμουνα στο αυτοκίνητο για την Αμερική. Με κατεβάσανε ένας φίλος μου, με λέει πάμε στην Ελλάδα, θα ήμουνα κι εγώ Αμερική. Όχι, για το Θεό. Let's come back to his Λιγάκι βαρύ αυτό. What did he have a store when before Είχατε ένα κατάστημα εδώ πριν το πόλεμο? Το ίδιο είχα. Same one right here. Same shop. And did he Είναι 45 χρόνια αυτό. Είχαμε εδώ μέσα το εργαστήριο, δουλεύαμε. Ο μπαμπάς μου ήταν ο πρώτος που άρχισε τα μπακύρια που φτιάναμε τεντζερέδες αυτά. Και από εδώ βγήκαν πολλοί τεχνίτες. Και από εκείνη που ξέρω εγώ τώρα που φτιάνω αυτά τα βάζα μαγκάλια, που δεν μπορεί άλλοι να τα κάνουν. Τα δούλευα όταν ήμουν μικρός. Οι Γερμανοί όταν ήρθαν εδώ, είχατε εσείς καθόλου υπόψη το τι ήθελαν να σας κάνουν οι Γερμανοί? Had no idea what the Germans were going to do. Να σου πω πώς έγινε πρώτα. Here's what happened, he says, at first. Εγώ πήγα στον πόλεμο στην Αλβανία. 6 μήνες εκεί. Τραυματίστηκα και με πήγα στο νοσοκομείο τα Γιάννηνα. Έμενα ένα μήνα εκεί. Και από εκεί ένας γιατρός, του μίλησα γαλλικά και με αγάπησε, το λέω θέλω άδεια για να φύγω στην Αθήνα. Από την Αθήνα θα ήρθα εδώ. Και όταν ήρθα, αρχίσαμε και δουλεύαμε εδώ καλά. Μετά λίγο καιρό βλέπουμε, έρχονται οι Γερμανοί εδώ και πιάσανε όλο το στρατό, ελληνικό στρατός, και τους βάζανε σε αυτοκίνητα και τους φέρανε εδώ στο 50 σύνταγμα εδώ που είναι. Ναι. Και ήταν όλο ο στρατός εκεί. Μετά τους αφήσανε. Μετά πόσο καιρό? Μετά 15 μέρες πώς ελεύθερο. Μπήκανε μέσα τους και αφήσαν όλους. Μετά πιαστήκανε και με τους Ιταλούς, αλλά πριν όταν ήταν... Πιαστήκανε με τους Ιταλούς, ποιος οι Γερμανοί με τους Ιταλούς. Οι Γερμανοί μέχρι Πλαταμόνα. Ναι, αλλά τσακωθήκαν οι Γερμανοί με τους... κάνανε μάχη? Όχι. Να σου πω πώς. Οι Γερμανοί μέχρι την Πλαταμόνα είχαν οι Γερμανοί. Είναι μια πόλη, τι? Αυτό, ένα χωριό. There's a village called Platamoni. It's up to there is where the Germans και πέρα είναι Λάρισα. The other side was Larissa. Λάρισα πάει για Αθήνα. Towards Athens. Ήταν Ιταλοί. The Italians were down there. Και τότε μερικοί από εμάς φύγανε στα Ανταρκτικό. Με τους Αντάρτες? Ναι, φύγανε με μια παρτίδα. Ναι, φύγανε. Some of the Jews went with the guerrillas. Ναι, και φύγανε εκεί στην Αθήνα. Στην Αθήνα ήταν ελεύθεροι. Αλλά μετά βάλανε, μπήκαν και οι Γερμανοί έπειτα εκεί στην Αθήνα. Πιάσανε και τους Ιταλούς και αυτό πιάνανε και ποιος όσοι ήταν Εβραίοι. Και τους πηγαίνανε στο στρατόπεδο. Και τους Ιταλούς? Τους Ιταλούς όχι, τους Ιταλούς τους έπαιρνε εχμάλου. They would just capture the Italians and take them prisoners, but they took the Jews into the concentration camp. Κατάλαβε. Was there a holding camp at Larissa? Ήταν ένα μέρος εκεί που βαστούσαν τους εχμαλώτους εκεί στη Λάρισα? Όχι. Να τους βαστίξουν, να τους βάλουν στα τρένα, ας πούμε, να τους πάνε στα στρατόπεδα αργότερα? Όχι, πριν που μαζεύανε σε διάφορα... Το πρώτο αυτό που κάνανε εδώ ήταν ο Άιεχμαν. Άιεχμαν που δικάστηκε στη Ισραήλ. Το διάβασε στην ιστορία. Αυτός ήρθε εδώ πρώτα στην Θεσσαλονίκη. Ναι. Πρώτο πιάσανε τον αρχιραβίνο που είχαμε εδώ. Αρχιραβίνο, δηλαδή ο δεσπότη, πώς το λένε. Ναι. Το πήγανε 5-6 μήνες στη Γερμανία. Μετά του γυρίσανε. Ναι. Δουλέψαμε 2 χρόνια καλά. Ερχόνταν οι Γερμανοί, ψουνίζανε εδώ, είχαμε πολλή δουλειά. Είχαν αυτοκίνητο εδώ στην Πλατεία Ελευθερία και βάζανε μάρκες, κάθε μέρα λεφτά βγάζανε.
They had a machine down there. Μηχανή μέσα στο αυτοκίνητο και βγάζανε χρήματα. Down in the Platea called Freedom Platea, and they were producing marks in there. Οι Γερμανοί. Και δουλεύαμε καλά. And we got along very nicely. Και οι πρώτοι αυτοί που κάνανε ήταν όλοι οι Εβραίοι να συγκεντρωθούμε από 18 χρονών μέχρι 50 χρονών. Πότε? Το 43 αρχάς, το Μάρσο, όχι. Early in 43, March maybe, something like that, the Germans called for a meeting of all Jewish men. Januario, might have been as early as January or February, but a meeting of all Jewish males between the ages of 18 and 50. Let me change my tape here. Μισό λεπτό, τον